Ναι, υπήρχαν πολλές Εντάξει, από δουλειές. υγεία εκεί που είχατε Ναι, κάνει όλα πράγματα, καλά. είμαστε εντάξει. Ναι, όλα καλά. Η αλήθεια είναι πιο ξεκούραστο σε βλέπουμε, πιο φρέσκο. Πιο... Να είστε τώρα, δεν έρχονται χίλιοι κάθε μέρα. Αλλιώ τώρα έχει μέσα, λίγο σουλουποθεί και το αλλιώς. Πράγμα. Έχει σουλουποθεί εδώ που τα λέμε. Με πού είμαστε τώρα, για πείτε μας. Με την Ιδωμένη τι γίνεται να ξεκινήσουμε από εκεί. Ναι. Συνεχίζεται η επιχείρηση. Συνεχίζεται η επιχείρηση. Εγώ νομίζω ότι πρέπει κανείς να συγχαρεί τον κύριο Τόσκα και την αστυνομία για τον τρόπο με τον οποίο έγινε το αστυνομικό κομμάτι της επιχείρησης. Η Ιδωμένη θα καθαρίσει και θα φροντίσουμε ώστε να μην ξαναδημιουργηθεί. Η επιχείρηση βάσταξε πολύ καιρό. Δηλαδή τώρα προχωράμε και αυτό που βλέπετε είναι το αστυνομικό κομμάτι, το οποίο όπως σας είπα εξελίσσεται με πρότυπο τρόπο. Ωστόσο είμαστε πάνω από 20-25 μέρες εκεί. Εγώ έχω πάει 3 φορές, οι άνθρωποι του κυρίου Τόσκα συνέχεια, ο στρατός χτίζει θέσεις, έχουμε ανεβάσει ανθρώπους από τις κοινότητες των μεταναστών εδώ και μιλάνε όλες αυτές τις μέρες με τους πρόσφυγες ώστε να μπορέσουν να νικήσουν τις ψεύτικες ελπίδες που δίνανε κάποιοι αλληλέγγυοι σε εισαγωγικά αλλά και οι σμάγκλερς, οι δουλέμποροι. Και τελικά είχαμε αυτό το αποτέλεσμα. Ξέρω τις ενστάσεις, έχω διαβάσει και το άρθρο σας κύριε Καμπουράκη, ότι αργήσαμε. Δεν αργήσαμε. Εάν το ψάξετε εσείς παρηγορήστε με την ιστορία από ό,τι ξέρω. Ναι, η αλήθεια είναι. Εάν το ψάξετε, είναι πολύ λίγες οι περιπτώσεις που μέσα σε 2,5-3 μήνες διαλύθηκαν τέτοιου είδους συγκεντρώσεις. Στο Καλέ ακόμα συνεχίζουν. Στο Κατρίνα βάσταξε 2 χρόνια. Στην Αφρική είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα. Δεν ζητάω ούτε συγχαρητήρια ούτε τίποτα. Είχαμε υποσχεθεί κάτι, έγινε με έναν τρόπο ο οποίος είναι καλός για την πατρίδα και για τους πρόσφυγες. Σκεφτείτε μια επιχείρηση βίας, το αντίκτυπο που θα είχε στον τουρισμό σε όλα αυτά τα πράγματα. Υπήρξαν απώλειες, η σιδηροδρομική γραμμή. Όσοι μέμφονται για αυτό το πράγμα έχουν δίκιο. Θα έπρεπε να σκεφτεί κανείς όμως τις απώλειες από μια βίαιη επιχείρηση της εικόνας της χώρας. Εσείς όπως αντιμετωπίζετε την ιστορία πιάνοντας την από τη μέση, δεν έπρεπε το κράτος να αφήσει να δημιουργηθεί καν αυτή η ιστορία. Όπως τώρα έχετε αποφασίσει, επειδή έχουμε και μια εμπειρία πλέον ως χώρα με το τι γίνεται. Τώρα τι μας είπατε, ότι δεν θα αφήσουν να ξαναδημιουργηθεί. Και ορθώς το είπα. Κύριε Οικονομέα, αυτό το οποίο ξεχνάτε είναι ότι η Ιδωμένη δημιουργήθηκε μέσα από ένα παράνομο κλείσιμο συνόρων μέσα σε 7 μέρες. Και όχι, ότι την ίδια ώρα, όχι, όχι, σε 7 μέρες. Γιατί όσο υπήρχε η ροή, η Ιδωμένη έρεε απλώς. Επίσης ξεχνάει κανείς ότι την ίδια ώρα που δημιουργήθηκε η Ιδωμένη έπρεπε να δημιουργήσουμε θέσεις συνολικά για 50.000 ανθρώπους. Αυτό είναι το βασικό, δεν υπήρχαν κιόλας οι υποδομές σε αυτές. Δεν υπήρχαν ποτέ στην Ελλάδα. Μιλάτε σε παρελθόντα χρόνο. Έχει τελειώσει αυτή η επιχείρηση, συνεχίζεται. Όχι, δεν έχει. Πόσοι έχουν φύγει και πόσοι έχουν μείνει ακόμα. Η επιχείρηση της Ιδωμένης νομίζω ότι πρέπει κανείς να θεωρήσει ότι έχει τελειώσει. Πρέπει να έχουν μείνει λιγότεροι από 2.000 άνθρωποι. Από τους 11.000 έχουν μείνει μόνο 2. Τελικά υπολογίζουμε ότι ήταν 8 με 9.000. Ναι. Και έχουν μείνει μόνο 2 έχουν τώρα. Έχουν μείνει μόνο 2 τις επόμενες μέρες και αυτοί θα φύγουν. Αφού έχουν φύγει 8 και 2 θα φύγουν. Δεν πάνε να κάτσουν εκεί. Άρα θεωρείτε με αλφαγιώτα ότι έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει, αλλά θα πρέπει κανείς να δει ότι υπάρχουν περίπου λιγότεροι από 3.000 άνθρωποι στη Χαρά και στα Βενζινάδικα, κάτω από την Ιδωμένη, που και αυτοί θα πρέπει να φύγουν. Και αμέσως μετά η προτεραιότητα είναι στο να ολοκληρωθεί η εκένωση του Πειραιά και το ελληνικό πια. Ωραία. Αυτή τη στιγμή το μεγάλο πρόβλημα είναι το ελληνικό, νομίζω. Και ο Πειραιάς είναι, αλλά το ελληνικό. Πειραιάς... Για πείτε μας, τι γίνεται εκεί στο ελληνικό, γιατί ακούμε πολλά. Ναι, εγώ ξέρω, έχω πάει κιόλας. Ναι. Είναι στην περιοχή μου. Δεν είναι τώρα. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Εγώ δεν θα διαφωνήσω μαζί σας. Επίσης έχω πει και στη Βουλή ότι και τα στρατόπεδα που δημιουργούμε, μερικά στρατόπεδα δεν είμαστε περήφανοι γι' αυτά. Ναι. Και προσπαθούμε συνέχεια να τα βελτιώσουμε. Πρέπει να δείτε το ελληνικό σε συνάρτηση, για παράδειγμα, με τον Ελαιώνα. Θα μετεγκατασταθούν οι άνθρωποι. Πρέπει να φτιάξουμε θέσεις. Έχουμε τις γνωστές αντιδράσεις των δημάρχων. Πρέπει πια να σταματήσουν αυτά. Νομίζω ότι το επόμενο διάστημα το ελληνικό είναι η προτεραιότητα και θα γίνει και αυτό το πράγμα. Τι κατάσταση υπάρχει στο ελληνικό? Υπάρχει ένας υπερπληθυσμός. Yeah. Και προφανώς οι άνθρωποι δεν είναι για να ζουν μέσα σε γήπεδα. Ωστόσο υπάρχει πλήρης υγειονομική κάλυψη. Αυτά που ακούγονται για υγειονομική βόμβα
δεν ισχύουν. Ναι. Υπάρχει μικροεγκληματικότητα πάντα σε αυτές τα υπάρχει τόσο μικροεγκληματικότητα. Νομίζω ότι καμιά φορά οι φήμες είναι ισχυρότερες από την πραγματικότητα. Αυτά ότι υπάρχει πορνεία και ότι υπάρχει αυτό, εννοείται αυτό. Δεν το μπορώ πράγμα να σας το αποκλείσω αυτό το πράγμα, ναι, μέσα σε τέτοιες πυκνότητες. Ναι, αλλά εδώ μιλάμε, μας λένε ότι γίνεται επαγγελματικά τώρα, υποθέτω. Όχι. Νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε, ναι, εύκολα να αποδειχθεί. Ναι. Υπάρχει ένα site που λέει αλήθειες και ψέματα, δεν είναι του Υπουργείου μου. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα με τη μορφή που λέγονται. Ναι. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Επίσης να σας πω για το υγειονομικό, γιατί μπαίνει συνέχεια. Είχαμε χτες την έκθεση των Αμερικανών επιδημιολόγων που είχαν επισκεφτεί τα ΚΑΜ και τα hot spot και όλα αυτά, όπου οι άνθρωποι μας κάνουν αρκετές παρατηρήσεις για βελτίωση, αλλά λένε ότι μάλλον τα έχουμε καταφέρει καλά. Το υγειονομική βόμβα, Υπουργέ μου, είναι άλλο τώρα. Το να πιάσουν μολυσματικές ασθένειες και τέτοια πράγματα, λέμε. Έτσι, να γίνει επιδημία κτλ. Να χαθούν άνθρωποι από τέτοια πράγματα. Αλλά το ότι, ας πούμε, οι άνθρωποι δεν έχουν τουαλέτες και πάνε στον Άγιο Κοσμά και τα βρωμίζουν αυτό, αυτό ισχύει. Ισχύει το ότι έτσι, οι άνθρωποι έχουν λιγότερες τουαλέτες από αυτές που θα έπρεπε να έχουν. Όχι ότι δεν έχουν. Ωστόσο, ναι, ισχύει. Ναι, λιγότερες. Σας είπα ότι είναι πράγματα για τα οποία θα έπρεπε να είναι καλύτερα, προσπαθούμε. Και πότε τώρα προβλέπετε το ελληνικό να αρχίσει να το αδειάζεται σιγά σιγά? Αποφεύγω να δώσω ημερομηνίες. Καλά το κάνετε. Γιατί... Αποφεύγω να δώσω ημερομηνίες. Ωστόσο, ξέρετε ότι όταν λέω κάτι, μετά γίνεται. Δηλαδή, θυμόσαστε, ήμασταν μαζί και όταν είπα για τη Βικτόρια ξαφνικά, όταν είπα για τη Μυτιλίνη, όταν είπαμε για. Με μια Μυτιλίνη διαφορά φάση καμιά-δύο εβδομάδες. Σας φεύγουν, αλλά πάει. Γίνεται λίγο πιο πολύ. Να σας πω κάτι. Ναι. Εντάξει. Εντάξει, αυτό, ναι, το πράγμα μπορεί να έχετε και δίκιο. Εντάξει, θέλει όμως πολύ δουλειά. Θέλει όμως πολύ δουλειά. Συνεπώς τώρα έχουμε το ελληνικό που είναι ο μεγαλύτερος συνωστισμός από ό,τι καταλαβαίνω. Η προτεραιότητά μας είναι το ελληνικό. Στον Πειραιά πώς έχουν μείνει? Νομίζω ότι είναι γύρω στους 2.000 τώρα. Οι οποίοι και αυτοί θα μετακινήσουν ακόμα στον Πειραιά. Οι οποίοι δεν θέλουν να φύγουν, όχι, δεν υπάρχει που να πάνε. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή οι θέσεις. Θα δημιουργήσουμε τώρα θέσεις και εδώ. Δώσαμε μια προτεραιότητα στην Ιδωμένη, γιατί έπρεπε να σταματήσει αυτό το έσχος από τη μια της φαβέλας, και έπρεπε λιγάκι και ο κόσμος εκεί πέρα να απελευθερωθεί και κυρίως οι γραμμές του τρένου. Mm-hmm. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι οποιαδήποτε κριτική είναι θεμητή, αλλά θα πρέπει κανείς να παίρνει υπόψη του ότι πρακτικά μέσα σε 2 μήνες περίπου, τελειώνοντας και την Ιδωμένη, δημιουργήσαμε περίπου 40-45.000 θέσεις φιλοξενίας. Όχι πάντα καλές, όχι πάντα λειτουργικές. Τελειώνοντας και το ελληνικό, μπαίνουμε στο δεύτερο στάδιο. Και επιτρέψτε μου να σας πω τούτο. Και αυτό είναι ένα μήνυμα και προς τους ανθρώπους, το λαό στη Μακεδονία. Δεν θα μείνουν τα στρατόπεδα τα οποία ανοίξαμε, τα κάμπ για τους πρόσφυγες σε φόρους ζωής. Τώρα θα περάσουμε από τα μέσα Ιουνίου στο δεύτερο στάδιο. Θα κλείσουμε, οποίο θα είναι το δεύτερο, το οποίο θα είναι να γίνει ένας επιμερισμός των προσφύγων και των μεταναστών αναλογικά σε όλες τις περιφέρειες και τους δήμους της χώρας. Αυτό που ζητάμε εμείς δηλαδή από την Ευρώπη να το υλοποιήσουμε στη χώρα μας. Θα έχουμε μία άνεση στο να χτίσουμε καλύτερα στρατόπεδα με πιο αξιοπρεπείς όρους. Θα υπάρχουν τώρα... Πάντα σε στρατόπεδα όμως. Όταν λέω εγώ στρατόπεδα, δεν εννοώ στρατόπεδα του στρατού, εννοώ κάμπ. Τα κάμπ που φτιάχνουμε για τους πρόσφυγες. Πάντα πάντως σε χώρους, δεν θα τους βάλετε σε σπίτια, να τους μοιράσετε. Δεν μπορούμε να βάλουμε 50.000 ανθρώπους σε σπίτια. Επίσης, όχι να χτίσετε σπίτια. Όχι, κατάλαβα. Να νοικιάσουμε, δεν ξέρω εγώ. Ωστόσο, ήδη προχωράει και αυτό το πρόγραμμα. Έχουμε τώρα μέσω της UNHCR, παρότι υπήρξε μια καθυστέρηση, περίπου 5.500 θέσεις σε διαμερίσματα. Έχουμε κάποια ξενοδοχεία. Αυτό θα δοθεί ένα βάρος. Αλλά πρέπει να μπουν σε καλύτερους χώρους. Τώρα πια το χάος που είχαμε παίρνει μορφή, μπορούμε να το διαχειριστούμε καλύτερα. Είναι διαχειρίσιμο και αυτό το καταλαβαίνετε και από την εμπειρία σας. Ναι, υπάρχει όμως, υπάρχουν κάποια ανησυχητικά σημάδια, Υπουργέ, για τα οποία να μας πείτε. Ότι κάτι συμβαίνει, πάει να σπάσει η συμφωνία της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι φανερό ότι τώρα μπορούμε να το διαχειριστούμε και είχατε δίκιο όταν μιλάγατε. Προς το παρόν δικαιώνεστε όταν λέγατε για 50.000 ανθρώπους περίπου, πρόσφυγες δηλαδή. Αλλά έχουν σταματήσει τελείως οι ροές από την Τουρκία. Mm-hmm. Τελείως. Ναι. Εάν συμβεί κάτι και τα σπάσουν με τις βίζες, με αυτά όλα, που δεν είναι στο δικό μας το χέρι.
και αρχίζουν πάλι να έρχονται κατά χιλιάδες εκεί, τι θα γίνει? Θα δημιουργηθεί μια πολύ άσχημη κατάσταση για τη χώρα. Εγώ διάβαζα από χθες κάτι άλλο και ανησύχησα πραγματικά, γιατί αυτοί πιέζουν. Ο Ερντογάν κρυάζει, δεν πιέζει. Εγώ θα το έθετα αλλιώς και προσπαθώ, επειδή η δουλειά που πρέπει να κάνω είναι συγκεκριμένη και όπως σας έχω πει, δεν μπορώ να επιτρέψω στον εαυτό μου ούτε αισιοδοξίες ούτε απεσιοδοξίες. Mm-hmm. Η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη Τουρκία αποτελεί την βασική λύση για τη χώρα μας. Επομένως, όλες μας οι προσπάθειες και στην Ευρώπη και στην Τουρκία πρέπει να είναι για τη συνέχιση της συμφωνίας αυτής. Εμείς κάνουμε το δικό μας μέρος, απαιτούμε η Ευρώπη και η Τουρκία να κάνουν το δικό τους. Απεδείχθη πάντως περίτρανα ότι είναι καθαρά στο χέρι της Τουρκίας το τι θα γίνει. Ξέρετε, κύριε Οικονομέα, την εποχή που μας κατηγορούσαν πάρα πολύ στην Ευρώπη και είχαμε πέσει σε αυτό το παιχνίδι ενοχοποίησης της Ελλάδας, φτύσαμε αίμα, συγχωρέστε μου την έκφραση, για να εξηγήσουμε ότι το πρόβλημα δεν είναι από την Ελλάδα, αλλά είναι από τις ακτές της Τουρκίας αντικειμενικά, χωρίς να κατηγορώ ή να δίνω προθέσεις. Όταν η Ευρώπη πίστηκε για αυτό, υπήρξε λύση. Κάναμε και εμείς νεύματα στο παρελθόν, κύριε... Εγώ θα διαφωνήσω με αυτό που λέτε. Εμάς είναι η άποψή μας ναι, αυτή, ότι κάναμε νεύματα, ελάτε, έχουμε ελάτε. Συζητήσει πολλές ελάτε. Φορές, νομίζω... Το έχω πει έτσι λίγο λαϊκά, ότι κανείς δεν έρχεται επειδή ο Μουζάλας του κούνησε το χέρι και του πέλα. Άλλοι κουνήσανε τα χέρια πιο πίσω από μας και ήρθαν. Ναι, μεγαλοπιανόμαστε δηλαδή, αν πιστέψουμε. Όχι, λέω Μουζάλας για να μην πω κανένα άλλο όνομα. Αλλά τώρα με τη διάδοση της πληροφορίας, με τα Facebook, με τα Twitter, με όλα αυτά, μεταδίδεται πολύ εύκολα ότι όταν έρθει κάποιος εδώ. Συγγνώμη, τώρα θα πάει στο. Να σας πω κάτι. Το γεγονός ότι έκλεισε η Δομένη και ότι έκλεισε ο δρόμος προς τα βόρεια. Δεν είναι. Το ξέρουν εκεί στην Τουρκία. Αυτοί περιμένουν, δηλαδή, ναι. Μήπως και αυτό έχει κλείσει το δρόμο εκτός από τους Τούρκους. Το ξέρουν. Αυτό το πράγμα αντικειμενικά θα μειώσει τις ροές. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν υπήρχε η συμφωνία με την Ευρώπη και την Τουρκία, οι ροές θα μειωνόντουσαν. Η διάδοση της πληροφορίας που λέω εγώ μέσα από τα αλλά δίκτυα θα ήταν το έκανε γνωστό. Θα ήταν για κάποιο χρονικό διάστημα λιγότερες, αλλά δυσβάσταχτες για τη χώρα μας. Μάλιστα. Επομένως, η συμφωνία για τη Τουρκία είναι κάτι που. Δεν μου λέτε κάτι άλλο. Επειδή διάβασα σε κάτι πρακτορία ότι ο Βούλγαρος υπουργός ζήτησε από το Συμβούλιο, από το Eurogroup, από την Ευρώπη, δεν θυμάμαι, να έχει plan B σε περίπτωση που η Τουρκία σπάσει τη συμφωνία. Ισχύει αυτό, το κουβεντιάσατε? Εγώ αυτό δεν το ξέρω, δεν έχει κουβεντιαστεί στην Ευρώπη. Στα συμβούλια που πηγαίνω, η άποψη και της Προεδρίας και της Κομισιόν και η δική μας είναι ότι δεν υπάρχει πλαν B, υπάρχει πλαν A και είναι η συμφωνία. Ωραία, δεν μου λέτε κάτι άλλο τώρα. Είναι 50.000, 54 είναι. 55.000. 55.000, μακάρα μην είναι τόσο. Στα νησιά. Μακάρα μην είναι τόσο. Αυτοί οι άνθρωποι, τώρα που μπαίνουμε σε μια δεύτερη φάση που τους τακτοποιούμε λίγο, γιατί δεν είναι το πρώτο χάος που δεν... Τι θα απογίνουν σε αυτή τη χώρα? Να σας πω, κύριε Καμπουράκη, ένας μεγάλος αριθμός. Εγώ υπολογίζω ότι αυτός ο αριθμός θα ξεπεράσει τις 10 με 15.000. Θα γίνει relocation. Θα πάνε Ευρώπη. Θα πάνε Ευρώπη. Ήδη τα relocation στη χώρα μας έχουν φτάσει περίπου τις 4.000. Δεν είναι όλα, δεν έχουν εκτελεστεί όλα, ναι. Αλλά είναι προς εκτέλεση. Αυτούς τους βάζετε στο αεροπλάνο και τους πάτε στη χώρα που είναι. Ναι, στις χώρες. Μάλιστα. Μέχρι τώρα έχουν πάει περίπου 1.000. Έχουν πάει 1.000, είναι έτοιμοι 4.000, έχουν εγκριθεί οι θέσεις και είναι οι γραφειοκρατικές διαδικασίες για να φύγουν. Αυτοί όμως, πιστεύω ότι θα γίνει ένα τέτοιο μεγάλο relocation τα επόμενα χρόνια. Ένα χρόνο, ενάμιση χρόνο με βάση τη γραφειοκρατία. Ένας μεγάλος αριθμός θα υποφεληθεί του προγράμματος οικειοθελούς επιστροφής. Ήδη έχουμε πάνω από 2.000 άτομα που έχουν επιστρέψει οικειοθελώς μέσα από τα προγράμματα της Διεθνούς, Διεθνούς Οργανισμού. Όχι στη Συρία, σε άλλες χώρες. Σε άλλες χώρες. Έχουμε βέβαια Σύριους οι οποίοι ζητάνε μόνοι τους να επιστρέψουν στην Τουρκία. Αυτή και αυτούς με αεροπλάνο τους πάτε στο Αφγανιστάν, ας πούμε, τους γυρίζετε πίσω με αεροπλάνο. Ναι. Υπάρχει εδώ δυσκολία στις επιστροφές και είναι μια απαίτησή μας από την Ευρώπη να προχωρήσει σε καλύτερες συμφωνίες με το Πακιστάν, με το Αφγανιστάν, με το Μαρόκο, ώστε οι επιστροφές να γίνονται πιο γρήγορα. Ναι, να μην βάζουν εμπόδια. Ναι. Υπάρχει ένας αριθμός που έτσι κι αλλιώς ήμασταν υποχρεωμένοι και δεν είναι έξω από την πολιτική μας βούληση, ούτε από τη θέληση του λαού μας,
προσφύγων οι οποίοι θα μείνουν. Θα φιλοξενήσουμε εδώ. Και προφανώς έχουμε μια. Αρκεί να θέλουν ίδια να έχουν δηλώσει η Ελλάδα. Νομίζω ότι μέσα στην πίκρα και στην απογοήτευσή τους αρκετοί άνθρωποι βλέπουν. Για πόσους μιλάμε τώρα, Δεν μπορώ να σας το πω. Ο αριθμός ο οποίος θα μας ανήκε με βάση τα ρεύματα είναι περίπου 10.015. Θα μπορούσαμε και λίγο παραπάνω να πάρουμε εμείς. Πάντως σε κάθε περίπτωση όχι 50.000. Ναι, δεν είναι αυτή η επιθυμία μας. Ωστόσο καταλαβαίνετε ότι ακόμα και σε μια κακή περίπτωση, εφόσον ισχύει η συμφωνία, αυτά είναι διαχειρίσιμα νούμερα. Το 20.015 είναι διαχειρίσιμα. Και αυτή τώρα θα υπάρξει, συγχωρέστε με, και ένας αριθμός ανθρώπων οι οποίοι θα επιστραφούν στις χώρες τους παρά τη βούλησή τους. Είναι πικρό, είναι οδυνηρό, αλλά είναι επίσης μέσα στις νομικές υποχρεώσεις. Από ποιες χώρες τώρα λέμε? Είναι οι μετανάστες οι οποίοι εισήλθαν άτυπα. Οι οποίοι δεν θα πάρουν, δεν θα πάρουν άσυλο. Αυτοί, εάν δεν ζητήσουν οικειοθελή μεταφορά, ένας μεγάλος αριθμός θα πρέπει να μεταφερθεί. Και οι οποίοι πού βρίσκονται τώρα? Αυτή τη στιγμή είναι διάσπαρτοι. Τώρα που μπαίνουν πια στα κάμπ, γίνεται η καταγραφή. Γίνονται οι αιτήσεις ασύλου. Από μία του μηνός θα έχουμε υπηρεσίες ασύλου που θα γυρνάνε σε όλα τα κάμπ να κάνουν την καταγραφή. Θα αποκτήσει το χάος μορφή. Τώρα που είπατε άσυλο, αυτή η συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με τον ερχομό εδώ χιλιάδων, έτσι είχαμε, πώς 2.000 είχε προγραμματιστεί να έρθουνε? Από την ΕΑΣΟ λέτε και από τη Frontex, ναι. Ήρθανε αυτοί? Δεν έχουν έρθει όλοι. Έχουν έρθει λίγοι, ελάχιστοι, πώς? Κοιτάξτε, είναι η πρώτη φορά που αισθάνομαι ότι η Ευρώπη σε αυτά τα πράγματα βοηθάει πραγματικά. Δηλαδή, μπορεί να έχουν έρθει 500 από τους 1.000, αλλά είναι αυτοί που χρειαζόμαστε τώρα, γιατί πρέπει να κουμπώσουν με τις δικές μας υπηρεσίες και νομίζω ότι σιγά σιγά θα έρθουν όλοι. Ναι. Επίσης, ένα άλλο κομμάτι το οποίο δεν φαίνεται να λειτουργεί, ξέρω εγώ, όπως το είχαμε φανταστεί, είναι η επαναπροώθηση προς την Τουρκία. Έτσι. Είναι λίγοι αυτοί που έχουν πάει. Έχετε δίκιο. Εδώ πέρα συνέβη το εξής και είναι ανησυχητικό αυτό το πράγμα. Ενώ μέχρι τώρα στα hot spot στα νησιά μας λιγότεροι από 2-3% υπέβαλαν αίτηση ασύλου, τώρα υποβάλλει το 99,5% αίτηση ασύλου. Ναι, δεν έχει άλλη διέξοδο. Από τη στιγμή που για να καθυστερήσει απλώς τη... Για να καθυστερήσει. Ναι. Από τη στιγμή που θα υποβάλλει την αίτηση ασύλου, χρειαζόταν παλιότερα πάνω από ένας μήνας, τώρα με βάση το καινούριο νόμο που ψηφίσαμε, θέλει τουλάχιστον 15 με 20 μέρες μέχρι να εξεταστεί η αίτηση ασύλου πρωτοβάθμια. Σε 10-15 μέρες τελειώνει? Ναι, αλλά μετά υπάρχει απάντηση. Υπάρχει απάντηση. Δεν γίνεται έτσι εύκολα. Δηλαδή, οι υπηρεσίες ασύλου εγκαθίστανται στα νησιά μαζί με την ΕΑΣΟ. Μέχρι τώρα εξετάζανε 50 την ημέρα. Από 1 Ιουνίου θα φτάσουν στο να εξετάζουν 100 την ημέρα. Μετά όμως υπάρχει και το στάδιο των προσφυγών. Και εκεί πέρα υπάρχουν καθυστερήσεις των δευτεροβάθμιων. Δηλαδή, να σας πω, ειδικά στη Μόρια, γιατί είναι μια μόνιμη πηγή ανακατοσούρας? Κάθε τόσο γίνεται κάτι στη Μόρια, επαναστατούν, επονάζουν, γιατί εκεί ειδικά? Πρέπει να δει κανείς το εξής. Η Μόρια πριν είχε μονίμως 5 με 6 χιλιάδες, οι οποίοι όμως βιαζόντουσαν όλοι, θέλαν να καταγραφούν για να φύγουν. Ναι. Τώρα είναι ένας πληθυσμός ο οποίος μένει στη Μόρια. Είναι περίπου 4.000 και μένουν στη Μόρια και στα κάμπ που έχει βοηθήσει και ο Δήμαρχος εκεί, που έχει προσφέρει τεράστιες υπηρεσίες. Αυτοί οι άνθρωποι ξέρουν ότι δεν πρόκειται πια να πάνε στην Ευρώπη. Περνάνε τα στάδια του θυμού μέχρι τα στάδια της αποδοχής. Είναι ευερέθιστοι, διαψεύστηκαν τα όνειρά τους, φτάσανε λίγο πριν πιούν νερό, στέρεψε η πηγή. Ξέρουν ότι θα επιστραφούν στην Τουρκία. Έχουμε λοιπόν τέτοιες αντιδράσεις. Επίσης, ξέρετε, κύριε Καμπουράκη, έχουμε και το εξής. Εγώ στο Συμβούλιο της Ευρώπης των Υπουργών είπα ότι σας παρακαλούμε, μη στέλνετε πια άλλους να μας λένε αν είμαστε καλοί ή κακοί. Εξεγείρονται, δηλαδή, όταν έρχεται, ας πούμε, η ομάδα των Ευρωβουλευτών στη Μόρια, πολύ λογικά ξεσηκώνονται. Free border, we love Merkel, we want Europe, Europe we love you. Yeah. Αυτό σου λέει μετά... τώρα που τους πετύχαμε εδώ, Έχουμε, λοιπόν, αυτό αναπαράγεται μετά. Ναι. Έχουμε ένα θυμωμένο πληθυσμό, στεναχωρημένο πληθυσμό, ο οποίος είναι υπό περιορισμό αρκετές μέρες
Είναι λογικό να έχουμε τέτοια. Μέχρι στιγμής τα αντιμετωπίζουμε σχεδόν καλά. Έχουμε αδυναμίες στην αντιμετώπιση, κυρίως στοιχείο. Ωραία. Ερώτηση. Τώρα, φέτο, 54 είμαστε, 50.000 θα βγάλουν τη χρονιά. Αν φύγουν και μερικοί, στο 50 είμαστε. Στο 45.000. Αυτούς τους ανθρώπους για τον πρώτο χρόνο, μετά θα δούμε τι τους κάνουμε. Θα τους απασχολήσουμε κάτι, θα τους φτιάξουμε σχολιά, δηλαδή. Τα παιδιά θα δουλέψουν μερικοί από αυτούς, άμα θέλουν, μπορούν. Όσοι πάρουν άσυλο ή όσοι καταθέσουν αίτηση για άσυλο, με βάση την νομοθεσία μας, δικαιούνται να δουλέψουν. Βέβαια, ξέρετε ότι σε μια χώρα με τόση ανεργία το πρόβλημα δεν είναι τόσο τυπικό όσο ουσιαστικό. Στα αγροτικά μπορούν να δουλέψουν. Αλλά για τα παιδιά με τα σχολεία. Για τα παιδιά με τα σχολεία, την περασμένη εβδομάδα ξεκίνησε η ομάδα εργασίας ανάμεσα στο Υπουργείο Μετανάστευσης και στο Υπουργείο Παιδείας, προκειμένου να λύσει αυτό το ζήτημα. Δηλαδή τα παιδάκια που θα μείνουν εδώ, στον καινούριο καταμερισμό σε όλες τις περιφέρειες, πώς θα πάνε σχολείο, σε τι σχολείο θα πάνε. Δεν έχουμε ακόμα τις απαντήσεις. Νομίζω ότι εκεί μέχρι τον Αύγουστο θα έχουμε. Θα τους κάνετε συριακά δηλαδή, αυγανικά και τέτοια, έτσι. Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα ζήτημα ενσωμάτωσης. Ας πούμε, στο Βέλγιο πάνε στα σχολεία του Βελγίου. Στη Γαλλία πάνε στα σχολεία της Γαλλίας. Ναι, αλλά πώς όμως, σε ποια γλώσσα? Είναι μικρά παιδάκια. Εμένα στο Βέλγιο θα αυτό. Θα διδαχτούν αγγλικά, ας πούμε. Μου κάνε φοβερή εντύπωση συζητώντας αυτό το πράγμα. Στο Βέλγιο πάνε στα κανονικά σχολεία τους, χωρίς μεταφραστές, χωρίς τίποτα. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε την εμπειρία των πολιτισμικών σχολείων. Ναι. Που ήταν ένας θεσμός που δούλεψε. Ναι. Όλα θα δούμε. Όσο μικρότερα είναι, πάντως όσο πιο γρήγορα μαθαίνει τη γλώσσα. Ναι, το θέμα είναι ότι δεν είναι όλα μικρά. Είναι και άλλα που είναι 10 χρονών. Ναι. Τι θα γίνει, θέλει μια αποδομή. Θέλει μια δουλειά. Αυτό είναι η δύσκολη φάση πια του integration, της ενσωμάτωσης. Ναι. Δεν είμαστε έτοιμοι γι' αυτό, ετοιμαζόμαστε όμως. Ναι. Γενικώς σας βλέπω πάντως πιο ήσυχο τώρα. Όσο ισχύει η συμφωνία Ελλάδας-Τουρκίας, η ησυχία μου θα μεγαλώσει. Ωραία, να σας πω. Επειδή τώρα παίρνω μηνύματα από εκεί, από τα νότια, θέλουν το ελληνικό γρήγορα. Αυτό, από τι εξαρτάται η αποσυμφόρηση του ελληνικού? Από τις θέσεις που θα φτιάξουμε ώστε να μπορέσουμε να τους φιλοξενήσουμε. Αν βιάσει Αύγουστο μήνα εκεί, πάνω θα καούν σαν τα νομίζω ότι δεν θα φτάσουμε τόσο μακριά. Αποτελεί προτεραιότητα. Νομίζω ότι το γρήγορα είναι μια υπερβολή, αλλά πριν γεμίσει το καλοκαίρι θα έχουν αδειάσει. Ναι. Παρότι έχετε αναλάβει σχετικά πρόσφατα το Υπουργείο Μετανάστευσης, η κυβέρνηση έχει κάνει κάποια αυτοκριτική για την πολιτική της τον προηγούμενο καιρό? Διότι τώρα έχετε διαμορφώσει μια πολιτική, για να λέμε τώρα τα πράγματα με το όνομά τους, μια πολιτική αποτροπής. Όχι, και όπως το περιγράψατε, είτε υποπεριορισμό, είτε αυτή την πολιτική της αποτροπής οι προηγούμενοι την είχαν ακολουθήσει. Νομίζω ότι με αδικείτε και ότι δίνετε φαΐ σε εχθρούς μου. Καμία πολιτική αποτροπής δεν υπάρχει. Υπάρχει μια πολιτική κινήτρων και αντικινήτρων. Αν θυμάμαι την πολιτική που επικρατούσε, κύριε Υπουργέ, πριν αναλάβετε εσείς το Υπουργείο, ήταν το ακριβώς ανάποδο από αυτό που περιγράφετε εσείς. Δεν ξέρω αν είναι φαΐ στους εχθρούς σας ή όχι, αλλά η αίσθηση που υπήρχε στους πρόσφυγες είναι ελάτε όλοι μέσα. Όχι. Το είπατε και πριν αυτό. Θα συνεχίσω να ισχυρίζομαι ότι αυτό δεν υπήρχε. Ωστόσο, αυτό που θέλω να. Αποτροπή και αυτό και διαχωρισμό προσφύγων και μεταναστών δεν είχατε κάνει. Δεν είχατε όχι μόνο αυτό. Ούτε στρατόπεδα, ούτε χώρους συγκέντρωσης, ούτε απελάσεις. Εφαρμόζουμε μία πολιτική και αυτό. Αυτή τη στιγμή εφαρμόζει και η Ευρώπη κινήτρων ώστε να μην έρθουν και αντικινήτρων στο να έρθουν. Όχι βίαια πράγματα, πράγματα λογικά, πράγματα με την ανθρωπιά Το αντικίνητρο είναι η πολιτική της αποτροπής, αυτό λέμε. Ναι, αλλά ξέρετε, υπάρχει η πολιτική της αποτροπής ότι σπρώχνω πίσω τις βάρκες και βουλιάζουν. Όχι, δεν είναι, και δεν μιλάμε υπάρχει, για αυτά, δεν υπάρχει, τα συζητάμε. Όμως, ναι. Και υπάρχει και η πολιτική της αποτροπής που λέει ότι αν κάτσεις στην Τουρκία, θα έρθεις πιθανώς στην Ευρώπη με το resettlement. Εάν πας στην Ελλάδα, δεν θα μπορείς να κάνεις relocation. Επομένως, κάτσε στη Τουρκία. Αυτό είναι μια ζυγαριά η οποία έχει μια λογική. Δεν στερείται. Έχει μια λογική, είναι ένα σχέδιο.
το οποίο πέρυσι ή πρόπερσι δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε ούτε στην Ευρώπη, κύριε Οικονομέ. Μπορεί. Δεν υπήρχε ούτε στην Ευρώπη. Η Ευρώπη άργησε να αντιδράσει. Εκεί θα συμφωνήσουμε πιο εύκολα. Να σας πω κάτι τώρα. Εσείς τέλος πάντων τώρα θα μείνετε υπουργός, θα φύγετε από υπουργός, θα πάτε σύμβουλος του Τσίπρα, ειδικός αυτός με τον πρώτο ανασχηματισμό, μιλάτε με τον Καμένο, τα βρήκατε, δεν τα βρήκατε, τι έγινε με όλη αυτή την ιστορία? Νομίζω ότι εργαζόμαστε αρμονικά στην κυβέρνηση για αυτό το πράγμα, με δυσκολίες που μπορεί να υπάρχουν. Εγώ με την ευκαιρία αυτή θέλω να σας πω, για παράδειγμα, ότι χωρίς το τρίτο σώμα στρατού επάνω στη Θεσσαλονίκη και στη Μακεδονία τώρα, δεν θα είχαμε μπορέσει. Φτιάξαμε 10 στρατόπεδα μέσα σε 15 μέρες. Ο στρατός τα είχε αναλάβει να τα φτιάξει? Ο στρατός ήταν αυτός ο οποίος έχτιζε, μαζί με συμβούλους από την αστυνομία, με συμβούλους από το Υπουργείο μου. Αλλά χωρίς τον στρατό η Ιδωμένη δεν θα είχε αδειάσει. Χωρίς τον κύριο Τόσκα η Ιδωμένη δεν θα είχε αδειάσει. Ελπίζω ότι και χωρίς εμάς δεν θα είχε αδειάσει. Σωστό, αλλά... Εδώ ο κύριος Καμένος και απαιτήσει να φύγετε. Το έχετε αποσύρει αυτό? Θα πρέπει να ρωτήσετε τον κύριο Καμένο γι' αυτό. Νομίζω ότι στο τελευταίο Υπουργικό Συμβούλιο μια χαρά είμαστε. Μιλήσατε? Ναι, μιλάμε. Θυμωμένοι άνθρωποι. Είμαστε θυμωμένοι με το πρόβλημα. Δεν έχει νόημα να θυμώνουμε μεταξύ μας. Το πρόβλημα είναι αυτό που κινδυνεύουμε αν δεν αντιμετωπίσουμε. Αν χάσουμε χρόνο σε προσωπικές διαμάχες, δεν έχει κανένα νόημα. Τώρα πάντως κάθε φορά που αναφέρεστε στους Σκοπιανούς, προσέχετε πως βγαίνουν οι λέξεις, έτσι? Προφανώς. Κύριε Καμπουράκη, να σας πω κάτι. Γιατί εγώ είμαι ο εαυτός μου, δεν μπορώ να γίνω κάτι άλλο. Οι άλλες θέσεις είναι πιασμένες. Είναι λογικό, ακούστε να δείτε. Εάν πάω στην Ιδωμένη και μιλάω με 200 πρόσφυγες την ημέρα, όταν γυρίσω πίσω, μπορεί πάλι να κάνω λάθος. Έτσι, έχω δηλώσει όμως τις θέσεις μου γύρω από αυτό το ζήτημα. Δεν έχει σημασία, δεν αισθάνομαι. Μα και εμείς του είπαμε του κ. Καμένου κατ' επανάληψη ότι εν πάση περιπτώσει έκανε ένα λάθος λεκτικό. Γιατί δεν το αρνήθηκε αυτό, αλλά τα λάθη πληρώνονται, κύριε. Νομίζω λοιπόν ότι. Και εγώ πιστεύω ότι τα λάθη. Ήταν ξεκάθαρο δηλαδή αυτό ότι ήταν λεκτικό λάθος, δεν το συζητάμε. Αφήστε με να πω ένα μήνυμα που θέλω να δώσω. Ό,τι θέλετε. Θέλω να σας ενημερώσω για το εξής. Τις επόμενες μέρες θα έχουμε. Αυτό είναι πρόβλεψη που μακάρι να μην βγει αληθινή. Λόγω του αδειάσματος της Ιδωμένης, λόγω των κάμπ που χτίσαμε για τους πρόσφυγες, λόγω της αλλαγής περιβάλλοντος, είναι πολύ πιθανόν να έχουμε μικροαντιδράσεις μέσα στα κάμπ που φτιάξαμε, να έχουμε ατέλειες τις οποίες προσπαθούμε να καλύψουμε, να παραμείνουμε ήρεμοι. Θα περάσουν πάρα πολύ γρήγορα. Μέσα στο επόμενο δεκαήμερο τα κάμπ θα είναι ρυθμισμένα. Και συνήθως όταν λέω μέρες, τα ξέρω. Σας ανησυχεί, διότι υπάρχουν. Βεβαίως. Και προτιμώ να είναι ενημερωμένος ο κόσμος παρά να νομίζουμε ότι κάτι μας έπεσε από τον ουρανό ξαφνικά. Λέω λοιπόν ότι σε 10-15 μέρες τα πράγματα θα είναι ήρεμα. Θέλω να πω στους Θεσσαλονικείς και στους Μακεδόνες. Έχουν αναλάβει ένα μεγαλύτερο βάρος από αυτό που τους αναλογεί σαν περιφέρεια. Θα διορθωθεί αυτό το πράγμα. Θα σκορπίσουν. Δεν θα μείνουν όλα αυτά τα κάμπ στη Μακεδονία. Τους κάνω έκκληση και σε αυτούς και στους άλλους Έλληνες που υφίστανται μια μικρή ταλαιπωρία ή μεγάλη καμιά φορά, να συνεχίσουν να επιδεικνύουν την ανοχή και την ανθρωπιά τους. Τώρα εδώ που τα λέμε, ο πληθυσμός έχει αντιδράσει καλά σε γενικές γράμμες, έτσι? Ο πληθυσμός έχει αντιδράσει πάρα πολύ καλά. Δεν έχουμε θέμα. Λοιπόν. Περισσότερο καλά από όσο θα περίμενε. Και σίγουρα πολύ καλύτερα από σχεδόν ολόκληρη την Ευρώπη. Και σίγουρα πολύ καλύτερα από ότι είναι έτοιμοι, είμαστε έτοιμοι να μαστιγωνόμαστε και να λέμε τη μία για ρατσισμού. Έχει αντιδράσει θαυμάσια. Οι περισσότεροι. Τώρα πάντα και εκεί που έχουν δημιουργηθεί τα κάμπ πλάκα-πλάκα, δεν έχουν δημιουργηθεί και θέματα. Δηλαδή το βλέπει ο άλλο, σου λέει εντάξει ρε, δεν έγινε και κάτι. Ξέρετε, οπότε τι γίνεται. Μετά... Όταν λες ότι θα φτιαχτεί το κάμπ, υπάρχει αντίδραση. Ναι. Ένα μήνα μετά, όταν μπει στη σειρά του, δεν υπάρχουν αντιδράσεις. Λοιπόν, εμένα με λιγάκι κρατάω αυτό, γιατί υποδηλώνει μια ανησυχία του Υπουργού ότι μπορεί να γίνουν φασαρίες, επεισόδια και λοιπά. Όχι έτσι τραγικά που το λέτε. Δεν το λέω τραγικά. Όχι, ενώ φασαρίες, επεισόδια και τέτοια. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μεταφέρθησαν από την Ιδωμένη, το όνειρό τους να περάσουν στην Ευρώπη έχει σπάσει, τα κάμπ είναι οργανωμένα,
Έχει ενδιαφέρον να σας πω ότι μιλάμε για κάμπ που έχουμε στέγη, σκηνές, πάτωμα, τουαλέτες, μπάνιο, φαΐ, νερό, ιατρική περίθαλψη. Κουμπώνουμε πάνω οργανώσεις και υπηρεσίες ώστε να έχουν τα παιδιά να παίζουν. Θα πάει η υπηρεσία ασύλου. Όλα αυτά μπορεί κάπου να μην είναι έτοιμα και θα γίνουν. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Εγώ θέλω να σας διευκρινίσω κάτι. Ναι. Επειδή είπατε για το άρθρο μου, εγώ έγραψα. Αργήσατε, μπράβο. Το ξέρω, κύριε. Αλλά αργήσατε. Το ξέρω. Μπράβο, είπα και μπράβο. Εγώ να είμαστε ακριβώς δίκαιοι. Εγώ είδα ότι πολύ, είδατε ότι πολύ έντιμα αποδέχτηκα τον μπράβο και εντάξει, αρνήθηκα το καθυστερήσατε. Οκ. Okay. Ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πάμε.